Τι είναι το εκόλπωμα Ζέγκερ? Το εγκόλπωμα Ζέγκερ είναι ένα σπάνιο νόσημα όπου παρουσιάζεται κυρίως σε ηλικιωμένους ασθενείς, αν και το έχω δει και σε ασθενείς στα 40 ή στα 50. Αναπτύσσεται για άγνωστους λόγους ένα σακουλάκι εδώ ακριβώς στην περιοχή του υποφάριγγα δίπλα στον ισοφάγο, το οποίο έχει δύο ιδιότητες. Αφενός συγκεντρώνει τροφές, χάπια, υγρά, σάλια και αυτό δυσκολεύει τον ασθενή διότι θα κάνει αναγωγή και παθαίνει και ισροφήσεις με βήχα. Αφετέρου, αυτό το σακουλάκι στην κορυφή του έχει ένα μη πολύ χοντρό, το γκρικοφαρυγγικό μη, ο οποίος αποφράζει το στόμιο του ισοφάγου και οι ασθενείς αυτοί υποφέρουν με δυσκαταποσία. Μέχρι πρότινος υπήρχαν δύο επεμβάσεις με μια αποτελεσματικότητα της τάξης του 70-80%, οι οποίες εφαρμόζονται είτε από οριλά είτε από γαστρεντερολόγους. Οι επεμβάσεις αυτές συνίστανται στο να κόβεται ο μυς που έχει το πρόβλημα στο λαιμό. Ωστόσο, με αφορμή την ανακάλυψη της επέμβασης POEM για την αχαλασία, Κινέζοι γιατροί από το 2015 και μετά παρουσίασαν μια νέα επέμβαση που λέγεται Z-POEM, η οποία είναι η μόνη επέμβαση αυτή τη στιγμή που καταφέρνει να κόψει πλήρως τον μη που έχει πρόβλημα και με βάση τις τωρινές μελέτες έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα σε σχέση με τις προηγούμενες τεχνικές. Είναι μια τεχνική που εφαρμόζω στο Mediterranean Hospital από τη μέρα που ανακαλύφθηκε και πλέον είμαστε ένα από τα κέντρα στην Ελλάδα με τη μεγαλύτερη εμπειρία σε αυτή την επέμβαση και παρουσιάζουμε τα δεδομένα μας σε όλο τον κόσμο και σε συνέδρια στο εξωτερικό.